Ονομάζομαι Διαμαντίδης Βαγγέλης και το βίντεο που θα παρακολουθήσετε αφορά τη δημιουργία νέων εκτυπώσεων στην εφαρμογή Vision Pathologico. Σας υπενθυμίζω ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε στο προσωπικό μου email για οποιαδήποτε επιπλέον πληροφορία ή διευκρίνηση, καθώς και να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα wiki.visionca.eu για επιπλέον υλικό στη χρήση της εφαρμογής. Ας περάσουμε όμως στην εφαρμογή. Όπως βλέπετε, έχουμε ήδη πραγματοποιήσει εισαγωγή στην εφαρμογή και έχουμε ανοίξει το αρχείο ασθενών και την ενότητα διαχείρισης εκτυπώσεων. Σήμερα θα δημιουργήσουμε μια νέα εκτύπωση που αφορά ένα ευρετήριο ασθενών στα δημογραφικά στοιχεία. Επιλέγοντας λοιπόν το κουμπί δημογραφικά στοιχεία, μας ανοίγει το παράθυρο με τις υφιστάμενες εκτυπώσεις της εφαρμογής που αφορούν τα δημογραφικά στοιχεία των ασθενών. Για παράδειγμα, ασθενής ανασφαλιστικό ταμείο. Ασθενής αναπόλη. Ή ασθενής ανασυνεργαζόμενο ιατρό. Όπως μπορούμε να διαπιστώσουμε, η μορφή κάθε εκτύπωσης μπορεί να είναι διαφορετική και να διαμορφωθεί όπως εμείς επιθυμούμε. Πάμε όμως να δημιουργήσουμε μια νέα εκτύπωση. Με το κουμπί νέα, η εφαρμογή μας προτρέπει να τοποθετήσουμε ένα όνομα για τη νέα εκτύπωση. Επιλέγοντας OK, ανοίγει απευθείας ο οδηγός για τη δημιουργία της νέας εκτύπωσης. Στο αριστερό μέρος του παραθύρου υπάρχουν όλα τα πεδία του ασθενή. Ενώ δεξιά υπάρχει ο χώρος που θα προσθέσουμε τα πεδία που επιθυμούμε να εμφανίζονται στην εκτύπωση. Πάμε λοιπόν. Επώνυμο, όνομα, ασφαλιστικό ταμείο, να βάλουμε τη διεύθυνση, το ΤΑΦΚΑΠΑ, την πόλη, ένα τηλέφωνο και το email των ασθενών. Επιλέγοντας OK, η εφαρμογή έχει ήδη αποθηκεύσει τη νέα εκτύπωση και με διπλό κλικ μπορούμε να τη δούμε πώς έχει διαμορφωθεί. Εάν θέλουμε να διαμορφώσουμε περαιτέρω την εκτύπωση, επιλέγουμε το κουμπί Modify, δηλαδή επεξεργασία. Με το κουμπί Advanced ανοίγει ένα παράθυρο με όλα τα πεδία της εκτύπωσης. Εδώ μπορούμε να διαμορφώσουμε είτε τους τίτλους της επικεφαλίδης, δηλαδή των στυλών, είτε τα δεδομένα της κάθε στήλης. Με διπλό κλικ λοιπόν στο όνομα μας ανοίγει αυτό το παράθυρο. Εδώ μπορούμε να τοποθετήσουμε ένα νέο τίτλο για τη στήλη, καθώς να αλλάξουμε και το χρώμα είτε της στήλης είτε των δεδομένων. Όπως επίσης και να χρησιμοποιήσουμε μία έντονη γραμματοσυρά για τη συγκεκριμένη στήλη, είτε για τα δεδομένα της. Okay. Ωραία. Ας αλλάξουμε και τον τόπο κατοικίας και να κάνουμε το τίτλο της στήλης τόπος κατοικίας πόλη. Και OK. Σε αυτό το σημείο, εάν πατήσουμε OK, έχει ήδη η εφαρμογή αποθηκεύσει τις μεταβολές που έχουμε πραγματοποιήσει. Με διπλό κλικ μπορούμε να τις δούμε. Οι τρεις πρώτες στήλες, όπως τις έχουμε μεταβάλει, έχουν γίνει τα δεδομένα τους χρώματος μπλε, καθώς και οι επικεφαλίδες των στυλών έχουν γίνει με έντονους χαρακτήρες. Ωραία. Το κουμπί Add Row προσθέτει μία σειρά εκεί που εμείς επιθυμούμε. Δηλαδή, εάν τοποθετήσουμε εδώ μία κενή σειρά,
Θα πατήσουμε OK. Βλέπουμε ότι η εκτύπωση έχει αλλάξει και οι τρεις πρώτες στήλες εμφανίζονται στην πρώτη σειρά, ενώ οι επόμενες σε δεύτερη σειρά. Με το κουμπί Next προχωράμε στη δεύτερη οθόνη του οδηγού. Εδώ μπορούμε να καθορίσουμε την ταξινόμηση της εκτύπωσής μας. Μπορούμε είτε να χρησιμοποιήσουμε την προεπιλεγμένη ταξινόμηση, είτε να ορίσουμε σύμφωνα με τα κλειδιά του ευρυτηρίου μία ταξινόμηση, είτε να ορίσουμε μία δικιά μας ταξινόμηση. Ωραία. Ας ταξινομήσουμε λοιπόν την εκτύπωση σύμφωνα πρώτα με το τόπο κατοικίας και έπειτα με το επώνυμο των ασθενών. Πατώντας OK, βλέπουμε ότι η εκτύπωσή μας έχει αλλάξει και η ταξινόμηση έχει γίνει σύμφωνα με την πόλη. Η τρίτη οθόνη του οδηγού αφορά την ομαδοποίηση των δεδομένων μας. Όπως βλέπουμε υπάρχουν δύο στήλες σύμφωνα με τα πεδία ταξινόμησης που είχαμε στην προηγούμενη οθόνη. Τον τόπο κατοικίας δηλαδή και το επώνυμο. Εδώ μπορούμε να ομαδοποιήσουμε τα δεδομένα μας σύμφωνα με το πρώτο πεδίο ταξινόμησης που είναι ο τόπος κατοικίας. Όπως διαπιστώνουμε, η εφαρμογή έχει ταξινομήσει τα δεδομένα μας και τα ομαδοποίησε ανά πόλη και τα ταξινόμησε κατά το επώνυμο των ασθενών. Επίσης εδώ μπορούμε να προσθέσουμε την καταμέτρηση των εγγραφών μας ή σε κάθε group να προσθέσουμε νέα σελίδα. Άρα μπορούμε να δούμε τους ασθενείς που βρίσκονται στην Αθήνα ή τους ασθενείς στην επόμενη σελίδα της Θεσσαλονίκης, 13 εγγραφές και ούτω καθεξής. Επιπλέον, την ομαδοποίηση μπορούμε να της αλλάξουμε γραμματοσυρά ή χρώμα. Η επόμενη οθόνη αφορά το αν η εκτύπωσή μας θα εμφανίζεται σε κάθετη ή σε οριζόντια εμφάνιση. Μπορούμε να επιλέξουμε Landscape, όπως επίσης μπορούμε να καταμετρήσουμε και όλες τις εγγραφές μας. Όπως βλέπετε εμφανίζεται οριζόντια πλέον η εκτύπωσή μας, καθώς εμφανίζεται και το σύνολο των εγγραφών. Τέλος, μπορούμε να καταγράψουμε κάποιες σημειώσεις που αφορούν την εκτύπωση. Πατώντας OK αποθηκεύεται, με διπλό κλικ βλέπουμε την εκτύπωσή μας. Να σημειώσουμε εδώ ότι ο συγκεκριμένος οδηγός εμφανίζεται σε όλες τις ενότητες της διαχείρισης των εκτυπώσεων.
Στη συγκεκριμένη διαφάνεια μπορείτε να δείτε για ακόμα μία φορά τα στοιχεία επικοινωνίας μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε.